εδώ. Τσατήλα. Κάτω τώρα, ρε. Βίντεο παίρνω. Facebook μες. Βρες ένα εναλλακτικό. Πέρα με το. Άντε, δες και Έλα, το ποντίκι μου εδώ, έλα. Μιλώ. Τι, ποιος είναι. Ποιος είναι. Όχι, πανικός. Πόση ώρα γράφει αυτό? Έτσι, μπράβο πουτάνα όλα. Ζημιάρα. Κούκλα. Σε ανοίξει την πόρτα. Νομίζω ότι τελειώνει και η κάρτα σου, ξέρω κάτι τέτοιο. Ναι, δεν είναι κάρτα.